Η Βόρεια Ελλάδα, με έδρα Θεσσαλονίκη, είναι ίσως η σημαντικότερη νοική περιοχή της Ελλάδος. Και δεν μιλάμε από πλευράς όγκου, μιλάμε από πλευράς διαφοροποίησης, ανάπτυξης, ποιότητας. Στη Βόρεια Ελλάδα υπάρχουν πολλές περιοχές pop, πολλές περιοχές πιέ, πολλές γηγενείς ποικιλίες που αναδεικνύουν τον υλικό πλούτο της χώρας μας. Ο συνδυασμός των διαφορετικών εδαφών, από αμπέλια κοντά στη θάλασσα μέχρι αμπέλια σε ψηλό υψόμετρο άνω των 1000 μέτρων, τα διαφορετικά τερουάρ, τα διαφορετικά μικροκλίματα, τα διαφορετικά εδάφη δίνουν έναν πλούτο που είναι μοναδικός για τον κόσμο. Έτσι, μπορεί να πας 70 χιλιόμετρα από το ένα μέρος στο άλλο και πραγματικά να βρεις μια τελείως διαφορετική περιοχή. Αυτός είναι ο υλικός πλούτος της χώρας μας και ειδικά της Βορείου Ελλάδος. Την ποικιλία ξινόμαυρου στην περιοχή Αμυντέου καλλιεργείται σε 4.500 στρέμματα στην περιοχή μας και είναι η μεγαλύτερη περιοχή ξινόμαυρου στην Ελλάδα. Είναι μια σημαντική ζώνη όπου βρίσκεται σε ένα υψόμετρο 600 με 700 μέτρα υψόμετρο. Τα εδάφη είναι αμμώδια μου αργυλώδη και η ιδιαιτερότητά της είναι ότι περικλείεται από δύο μεγάλες λίμνες, τη λίμνη των Πετρών και τη Βεγορίτιδα, όπου διαμορφώνουν και ένα ιδιαίτερο μικροκλίμα, δίνοντας τη δυνατότητα στην ποικιλία να παράγει διαφορετικής τυπολογίας κρασιά. Η μαλαγουζιά. Τι να πρωτοπεί κάποιος για αυτή την ποικιλία. Έχει μπει στη ζωή μας τα τελευταία 40 χρόνια, αλλά η αλήθεια είναι πως την τελευταία δεκαετία όλος ο κόσμος, είτε βρίσκεται σε μπάρ είτε σε εστιατόρια, ζητάει αυτή την ποικιλία. Γι' αυτό λέμε ότι ζούμε μάλιστα στον αστερισμό της μαλαγουζιάς. Παρ' όλα αυτά, έχει μια μεγάλη διαφορά σε σχέση με τις υπόλοιπες ελληνικές ποικιλίες. Συνήθως οι ελληνικές ποικιλίες συνδέονται με την περιοχή από όπου προέρχονται. Δηλαδή το ασύρτικο με τη Σαντορίνη, το γεωργίτικο με την Εμαία και αντίστοιχα το ξινόμαυρο με την Νάουσα. Η μαλαγουζιά αποτελεί μία εξαίρεση σε αυτόν τον κανόνα, καθώς ο κόσμος τόσο πολύ δεν το έχει συνδέσει με την Αιτωλοκαρνανία όπου προέρχεται, αλλά κυρίως με τα ίδια τα κτήματα όπου την ανάδειξαν. Είναι ένα κρασί το οποίο εινοποιείται με διάφορους τρόπους, είτε σε βαρέλι είτε σε ανοξίδιο δεξαμενή και παρόλα αυτά βγάζει έναν πολύ έντονο φρέσκο χαρακτήρα που μπορεί να ταιριάξει τόσο με την ελληνική κουζίνα και τη μεσογειακή όσο και με τη διεθνή κουζίνα. Γι' αυτό μάλιστα μου αρέσει να λέω πως η μαλαγουζιά είναι ένα κρασί πασπαρτού. Στη Σιθωνία, όπου υπάρχει ένας από τους μεγαλύτερους αμπελώνες της Ελλάδος και χαρακτηρίζεται από δύο γεωγραφικές ενδείξεις, Πλαγίας Μελίτωνα, ΠΟΠ, κρασία Πλαγίας Μελίτωνα και Πηγιέ Σιθωνία. Εδώ καλλιεργούνται 24 ποικιλίες, από τις οποίες 12 είναι ξένες και 12 είναι γηγενείς.
Μία από τις πιο γνωστές ποικιλίες της περιοχής και τελικά της Ελλάδος είναι και η ποικιλία Ασσύρτικο, η οποία σε συνδυασμό με άλλες δύο γηγενείς ποικιλίες συμμετέχει στη παραγωγή του pop κρασιού Πλαγιές Μελίτωνας λευκού κρασιού. Αυτή η ποικιλία δίνει ένα τελικό προϊόν που χαρακτηρίζεται από καλή δομή, μιλάμε για ίνο καλής δομής, πολύ καλής οξύτητας, η οποία εκφράζεται γευστικά με τη φρεσκάδα και πολύ καλή ισορροπία σε όλη την γευστική διαδικασία του κρασιού που παράγεται από η ποικιλία Ασσύρτικο. Οι γηγενείς ποικιλίες της Υπήρου είναι η λευκή ντεμπίνα στην περιοχή της Ζήτσας, για την οποία είναι pop, το βλάχικο και το μπεκάρι, ερυθρές ποικιλίες πάλι στην περιοχή της Ζήτσας. Τα χαρακτηριστικά τους, όσον αφορά για την λευκή ντεμπίνα, είναι μια παραγωγική ποικιλία με κιτρικά αρώματα, όψιμη ποικιλία, με μέσο αλκοολικό βαθμό και αρώματα εσπεριδοειδών. Το βλάχικο και το μπεκάρι είναι ερυθρές παραγωγικές ποικιλίες με μέτριο αλκοολικό βαθμό, αρώματα φρούτων του δάσους και πιπεράτα για το βλάχικο συγκεκριμένα. Η περιοχή της Δράμας ήταν γνωστή από τα αρχαία χρόνια για την αμπελοκαλλιέργεια και για την παραγωγή ίνων. Το τερουάρ αποδεικνύεται να είναι αρκετά ιδιαίτερο και ευνοϊκό για την αμπελοκαλλιέργεια, καθώς τόσο οι ορεινοί όγκοι με βασικό αυτό του φαλακρού, του Μενίκιου αλλά και του Παγκαίου, σε συνδυασμό και με το ποταμό Νέστο, δημιουργούν ένα ιδιαίτερο μικροκλίμα που ξεκινάει από περίπου 200 μέτρα υψόμετρο και φτάνει μέχρι και τα 900. Εδώ πέρα η αμπελοκαλλιέργεια ξεκίνησε και από διεθνείς ποικιλίες, κατά βάση γαλλικές, όπως το Sauvignon Blanc, το Cabernet Sauvignon και το Merlot, αλλά και τις ελληνικές, όπως είναι το Ασσύρτικο, και στη συνέχεια προσθέθηκαν και άλλες, όπως είναι το Γεωργίτικο και η Μαλαγουζιά. Το κλασικό χαρμάνι της περιοχής, το λευκό, είναι Sauvignon Blanc με Ασσύρτικο, ενώ στα ερυθρά έχουμε επίσης blend ξένων ποικιλιών, όπως το Cabernet Sauvignon, το Merlot και το Γεωργίτικο. Στον αμπελώνα της Άτιστας ευδοκιμούν ποικιλίες ξινόμαυρο και μοσχόμαυρο, οι ντόπιες ποικιλίες. Ωστόσο, τα τελευταία χρόνια έχουν φυτευτεί και πιο κοσμοπολίτικες ποικιλίες, όπως είναι το Gewürztraminer, το Pinot Noir, και ανάλογα από αυτά τα σταφύλια θα φτιάχνουμε τα ξηρά κρασιά της Άτιστας, αλλά και ένα ιδιαίτερο κρασί που γίνεται εδώ στον τόπο μας, που είναι το λιωστό κρασί. Εδώ και πάνω από 20 χρόνια, η Ένωση των Οπιών της Βορείου Ελλάδος αναδεικνύουν το ελληνικό επώνυμο κρασί. Προστατεύουν τις περιοχές Ποπ και Πιέ στη Βόρεια Ελλάδα, εκπαιδεύουν όλο τον κύκλο της αλυσίδας, από το αμπέλι μέχρι το τελικό καταναλωτή, και βέβαια προωθούν τα κρασιά των Ινοποιών της Βορείου Ελλάδος.